Καλημέρα Ελλάδα, καλημέρα σε όλους. Branding σε 1 λεπτό. 1 minute branding. Είναι μια καινούργια σειρά από βίντεο που σκέφτομαι να ξεκινήσουμε εδώ παρέα, όπου μέσα σε 1 λεπτό κάθε εβδομάδα θα δίνονται μέσα από ένα μικρό βίντεο συγκεκριμένες οδηγίες ή θα γίνεται συγκεκριμένη αναφορά σε κάποιο θέμα branding που μπορεί να έχει να κάνει με τόπο, με προορισμό, μπορεί να έχει να κάνει με επιχείρηση ή με επιχειρήσεις, με το επιχειρήν γενικότερα, με εξαγωγές, με οτιδήποτε έχει να κάνει με το branding, την ανάπτυξη και την επιχειρηματικότητα. Εάν έχετε κάτι που σας απασχολεί, θέλετε να ρωτήσετε κάτι, σκέφτεστε κάτι, μελετάτε κάτι, θέλετε να ρωτήσετε κάτι για τον προορισμό σας, θέλετε να ρωτήσετε κάτι για την επιχείρησή σας, στείλτε το αίτημα και θα φροντίσω να απαντηθεί μέσα από ένα βίντεο 1 λεπτού. Εύχομαι να βρείτε την ιδέα ενδιαφέρουσα και να συμβάλλετε σε όλη αυτή την προσπάθεια. Να είστε καλά, να γίνεστε κάθε μέρα καλύτερα, να περνάτε καλά και τα καλά έρχονται.